διπλωμάτες και μόνο για εξαίρους ηγέτες. Εντάξει, πολύ ωραία πουρα. Ένα τσίκι υπερεκτιμημένα για μένα. Και τα θρηνιδάλα. Ναι, μοιάζουνε. Λοιπόν, ερώτηση για σένα, Δημήτρη. Ναι. Λένε ότι το πρώτο πουρο είναι σαν το πρώτο φιλί, σαν τον πρώτο έρωτα. Αξέχαστο. Εσύ θυμάσαι, πρώτο πουρο, πώς έτυχε και το κάπνισες, κάτι ανέφερες πριν λεπτομέρειες, αλλά Ναι. με πιο πολλές λεπτομέρειες, όλη την ιστορία, περιβάλλον, ποιο ήταν το αποτέλεσμα μετά, σου άρεσε, δεν σου άρεσε εκείνη την ώρα, ήταν βαρύ, ήταν ελαφρύ, όπως έκανα τώρα. Δεν θυμάμαι λεπτομερώς, δεν θυμάμαι. Θυμάμαι σίγουρα το πρώτο πουρο που κάπνισα ήταν ένα Μοντεκρίστο τεσάρι ή πεντάρι. Πεντάρι νομίζω. Νούμερο 5 ποιο ήταν το πιο κοντό. Το τεσάρι είναι το μακρύ, έτσι. Τεσάρι είναι το μικρό. Το 3 είναι το μακρύ. Το 3 είναι. Ή τεσάρι ή πεντάρι και μου φάνηκε πικρό και είπα θα το ψάξω, θα ξαναδοκιμάσω. Δεν ήταν. Και έψαχνα, δηλαδή κάποια στιγμή για αρκετά χρόνια μου άρεσαν τα Oopman πολύ. Και τα τελευταία χρόνια το Magnum το 54, 52-54 τα θεωρώ και τα δαχτυλίδια ιδανικά. Αλλά τελευταία, πιο όσο μεγαλώνω, εκτιμάω τα παρτάκια πολύ περισσότερο. Και αυτό, και αυτοί μ' αρέσουν, αυτοί οι οίκοι, μ' αρέσουν πολύ αυτά. Αλλά δεν έχω καπνίσει κανένα τα... Ο Κωνσταντίνος ο Παπαδάκης σε συμπαθήδει περισσότερο. Μα έχω παιδιά, είναι και κατασκευή και είναι... Παρότι δεν είμαι τόσο του full, έτσι, μ' αρέσουν τα medium τα πουρα, πιο πολύ, προς full το πολύ. Παρόλα αυτά το D4... Αυτή ήταν η απορία μου, εφόσον σου φάνηκε το Μοντεκρίστο βαρύ, ήταν λόγω της πρώτης 30 χρόνια πριν. 30 χρόνια πριν, έτσι, την πρώτη μου αυτή. Οκ. Παρ' όλα αυτά έχεις δοκιμάσει, πιστεύω, πολλές μπράντες πέραν από αυτές που θεωρούνται βαριές από το πορτοφόλιο της Χαμπάνος. Ναι, ναι, βέβαια. Σχεδόν όλα. Δηλαδή κάτι και τα Χουάν Λόπες μου αρέσουν πολύ. Τον πεις, δεν ξέρω, κάθε ένας λέει το ψήτη τώρα εδώ. Για τα Κριστοπάλ μιλάμε, δεν πειράζει. Έχει πολλά, όλα μου αρέσουν. Και για κάποιο λόγο δεν ξέρω, είναι κάτι σαν τη μαστίχα. Ας πούμε, έχω δοκιμάσει κάποια στιγμή κατά περιόδους, για να ρίξω και το κόστος λίγο, να το πω έτσι. Γιατί πάντα είχα σαν στόχο να καπνίζω μόνο πουρα. Για μένα θα ήταν το ιδανικό να μην κάπνιζα τσιγάρα. Αλλά για να το κάνεις αυτό, αν είσαι όντως καπνιστής χρόνια, θέλεις 2-3 πουρα τη μέρα. Έτσι δεν είναι. Προς 4. Και δοκίμασα και Δομήνικους και τα λοιπά και Νικαράγουες. Δεν μπορώ, παιδιά, να το... Δεν ξέρω γιατί. Έχει κάτι το μέρος. Χωρίς να την κατηγορώ, δεν είναι κακά. Δεν είναι τίποτα τυχαία. Ναι, το μέρος είναι ευλογημένο. Το ρώτησες, έχει κάτι το μέρος. Σαν τη μαστίχα είναι κάτι να πούμε. Ακριβώς. Έχει τη δική του, έχει το δικό του pop. Έτσι, το προστατευόμενο ονομασία που λέμε για φέτες. Έχει ουσιαστικά το δικό του δεοπέτρο για την FIFA. Και ουσιαστικά βασίζεται, αν πάρεις τον ίδιο γύφτη του Πανί, το λένε, αλλά και όλοι το λένε και σχολείο με τα ψούρα, αν πάρεις το ίδιο φυτό και το βάλεις κάπου αλλού σε μια άλλη περιοχή, δεν είναι το κείμενο. Αν μην είναι, αλλά δεν είναι το ίδιο. Το έχουμε δοκιμάσει πολύ και το έχουμε δοκιμάσει και στην Ελλάδα, έτσι. Ναι, ναι. Και ουσιαστικά έχει να κάνει με το μικροκλίμα της περιοχής πέρα, που είναι βορειοδυτικά στο νησί, και έχει να κάνει που εκεί πέρα σε αυτό το μικρό μέρος είναι υπεύθυνο για την παραγωγή καπνού που ουσιαστικά πηγαίνουν σε 70 εκατομμύρια πουρα. Και το μικρότερο έργο στην όλη την περιοχή, μικρότερη παραγωγή. Και το άλλο σημαντικό είναι το χώμα που έχει εκείνη η περιοχή. Έχει άλλα στοιχεία, άλλα συστατικά, το οποίο μπορεί χωρίς χημικά και βγάζει αυτά στις γεύσεις από τα αρώματα. Ναι. Να πω και κάτι, ρε παιδιά, που το θεωρώ σημαντικό, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Επειδή έχει να κάνει με το κόστος και δεν ξέρω αν έχει κάνει κανείς από εσάς έρευνα πόσα είναι τα πουρα που δεν είναι original. Τα μαϊμούδες, να το πούμε έτσι, που κυκλοφορούν. Σε ποσοστό, ας πούμε. Παραπάνω από τα κανονικά, θεωρώ. Τι? Παραπάνω από τα κανονικά. Παραπάνω από τα κανονικά. Βλέπεις πολλούς που σου κερνάνε πουρο, ειδικά η Κοχίμπα που είναι πολυφορεμένη μάρκα, και τους βλέπεις και δεν καπνίζει το πουρο, το καταλαβαίνεις.
Το λέω γιατί είναι κάτι που νομίζω πρέπει να σταθούμε, γιατί όλοι αγαπάμε τα πουρα. Επειδή είναι αυτοί οι τύποι που εμφανίζονται ως κουβανοί, που μπορεί να μην είναι μάλλον κουβανοί περισσότεροι, part-time dealers που πουλάνε, έτσι παίρνεις και επειδή μπορεί να έχουν και ένα πελάτη ο οποίος μπορεί να κάνει και μια παραγγελία της τάξης των 1.000 ευρώ και πάνω, έχει δηλαδή λεφτά αυτή η ιστορία, υπάρχει κίνητρο οικονομικό για να ευδοκιμήσει το πουρο μαϊμού. Και το λέω έτσι για όλους που ακούνε, έχουμε δοκιμάσει πολλές φορές που βλέπεις το ράπερ εξαιρετικό, την τρως δηλαδή, το λέω γιατί μου έφερε φίλος Σύγκλο 6. Σε ρωτήσουμε σήμερα αν έχεις δοκιμάσει μαϊμού. Ναι, βέβαια. Σύγκλο 6 που είναι καταπληκτικό πουρο, έτσι. Και μου το έφερε φίλος, το καπνίζω, αλλά δεν είναι αίρεση. Και το κόψαμε στη μέση και αντί για φίλερ είχε τρίματα, έτσι. Υπάρχουν δύο, μια που το ανέφερες. Και η πλειοψηφία νομίζω ότι αυτών των part-time dealers δεν πρέπει να είναι original τα πουρα. Χάρη για πες σαν... Καταρχήν να πούμε αυτό που λέει ο Δημήτρης, πολύ σωστό και πολύ ωραία πασά, και να πούμε και σε όλους τους φίλους που μας ακούνε ότι οποιοσδήποτε παρουσιαστεί και μας πει ότι έχει ένα γνωστό, ένα φίλο, ένα ξάδερφο που δουλεύει στο εργοστάσιο και μπορεί να βρει την πουρα, σίγουρα δεν είναι αυθεντικά πουρα. Κάτι δεν πάει καλά. Επίσης, αποκλείεται να βρεθεί κάποιος να σου πει θα σου βρω Σύγκλο 6, 10-15 δολάρια, όσο τα πουλούν στην Αβάνα και περισσότερο. Αυτά δηλαδή δεν παίζει, δεν υπάρχει σαν ενδεχόμενο. Αυτά είναι καπανάκια που πρέπει να χτυπάνε κόκκινο κατευθείαν. Ακριβώς. Τα κουβανέζικα πουρα μπορείς να βρεις από το εργοστάσιο, αλλά μπορεί να βρεις ένα πουρο, δύο πουρα εκείνη την ώρα, είτε να τσιμπήσεις ένα, είτε να πάρεις ένα, εντάξει, αυτά γίνονται. Απλά σίγουρα αυτό συμβαίνει σε όλους, ειδικά όταν πηγαίνουν κάποιοι ταξίδι στην Κούβα. 99,9% επιστρέφουν με μαϊμίδες, κουκουζιά για δώρα. Και εκεί τα πουλάνε, και εδώ παντού. Και δεν είναι ότι την πατάς μόνο οικονομικά, έτσι. Δηλαδή τα τρίματα που έχει μέσα δεν ξέρεις τι καπνά είναι, που ήταν αποθηκευμένα. Ναι, βέβαια. Έτσι δεν είναι. Επίσης, είμαι και